Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Υπερψηφίστηκε με 199 ψήφους η νέα δανειακή σύμβαση με περίπου 40 απώλειες από το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία, καθώς και την απουσία του Λαός πλην τον Μάκη Βορίδη και Άδωνη Γεωργιάδη που ψήφισαν ναι, όχι από ΚΚΕ, ΣΥΡΙΖΑ, Δημοκρατική Αριστερά, ενώ ναι από τη Δημοκρατική Συμμαχία πλην του κύριου Αυγενάκη που δήλωσε παρόν. Εκτός κοινοβουλευτικής ομάδας των κομμάτων του, στέθηκαν μετά το πέρας της κρίσιμης ψηφοφορίας επί της νέας δανειακής σύμβασης 22 βουλευτές του Πασόκ και 21 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που καταψήφισαν ή απήχαν κατά τη διαδικασία. Διαγράφησαν και οι 2 βουλευτές του Λάος που υπερψήφισαν τα μέτρα. Επίσης, δεν θα συμμετέχουν στα ψηφοδέλτια του Πασόκ οι 9 βουλευτές που διαφοροποιήθηκαν σε επιμέρους διατάξεις του νομοσχεδίου. Τη λύπη του για τα σοβαρά επεισόδια που εξελίχθησαν στο κέντρο της Αθήνας και τα οποία αμαυρώνουν τις απόλυτα νόμιμες σε μια δημοκρατία εκδηλώσεις διαμαρτυρίας, εξέφρασε ο Πρωθυπουργός Λουκάς Παπαδήμος, μιλώντας στη Βουλή λίγο πριν από την κρίσιμη ψηφοφορία για τη νέα δανειακή σύμβαση. Ο κ. Παπαδήμος αναφέρθηκε στις αιτίες της σημερινής εθνικής κρίσης, ενώ τόνισε ότι το νέο πρόγραμμα χρηματοδότησης της χώρας είναι αναγκαίο και διέψευσε όσους υποστηρίζουν ότι το νέο μνημόνιο είναι καταδικασμένο στην αποτυχία. Το νέο πρόγραμμα, σύμφωνα με τον Πρωθυπουργό, υπηρετεί τον κύριο και τελικό σκοπό της οικονομικής ανάπτυξης, θέτοντας 3 ενδιάμεσους στόχους: τη δημοσιονομική εξυγίανση, την αποκατάσταση της ανταγωνιστικότητας και την ενίσχυση του χρηματοπιστωτικού τομέα. Σε πεδίο μάχης μετατράπηκε το κέντρο της Αθήνας μετά το συλλαλητήριο κατά του μνημονίου και πριν από την κρίσιμη ψηφοφορία στη Βουλή. Λίγο μετά τις 9 το βράδυ, περίπου 20 κτίρια, ανάμεσά τους οι ιστορικοί κινηματογράφοι Αττικών και Άστη, καθώς και τα κεντρικά της Αλφα-Μπανκ, τυλίχθηκαν στις φλόγες. Περίπου 70 άτομα διακομίστηκαν σε νοσοκομεία με ελαφρά τραύματα ή αναπνευστικά και καρδιολογικά προβλήματα. Η ατμόσφαιρα ήταν αποπνικτική για ώρες σε ολόκληρο το κέντρο της Αθήνας και αυτόπτες μάρτυρες ανέφεραν στο Twitter ότι υπήρξε πανικός και άνθρωποι ποδοπατούνταν. Επεισόδια ξέσπασαν και στη Θεσσαλονίκη, το Ηράκλειο, την Κέρκυρα, το Αγρίνιο και το Βόλο. Καταδικάζουν τα πολιτικά κόμματα τα σοβαρά επεισόδια στο κέντρο της Αθήνας. Για προβοκάτσια έκαναν λόγο ΚΚΕ και ΣΥΡΙΖΑ, ενώ την απομάκρυνση του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη ζήτησε με γραπτή δήλωσή του ο πρόεδρος του Λάος Γιώργος Καρατζαφέρης. Ο πρόεδρος της Βουλής Φίλιππος Πετσάλνικος δήλωσε ότι η βία δεν στρέφεται εναντίον της κυβέρνησης, αλλά επηρεάζει και πλήττει τους κανόνες της δημοκρατίας. Σχετικά με τις καταστροφές σε γραφεία βουλευτών, τόνισε πως η κοινοβουλευτική δημοκρατία και οι εκπρόσωποι της δεν πτωούνται και δεν τρομοκρατούνται. Η δημοκρατία δεν τρομοκρατείται, είπε. Τη δυσφορία του εξέφρασε στη συνέχεια και ο Υπουργός Οικονομικών Ευάγγελος Βενιζέλος, ο οποίος σημείωσε πως οι εικόνες που έχει εκπέμψει η Ελλάδα είναι εικόνες αναμφίβολα αρνητικές. Από τη μεριά του, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος κατήγγειλε το κρατικό σχέδιο καταστολής και τρομοκράτησης του λαού που βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη, καθώς και ότι διάφοροι μηχανισμοί πυρπολούν κτίρια για να διαμορφωθεί το σκηνικό της καταστροφής που φέρουν στο λαό. Για παρακρατικές δυνάμεις έκανε λόγο και ο πρόεδρος της κυβερνητικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας. Θύματα της ευρείας χρήσης χημικών και δακρυγόνων από την αστυνομία που σημειώθηκαν στην πλατεία Συντάγματος και μπροστά στον άγνωστο στρατιώτη έπεσαν ο Μίκης Θεοδωράκης και ο Μανώλης Γλέζος, που την ώρα εκείνη προσπαθούσαν να εισέλθουν στη Βουλή. Ο κύριος Θεοδωράκης αισθάνθηκε έντονη αδιαθεσία, ενώ στον κύριο Γλέζο, που αντιμετώπισε επίσης αναπνευστικά προβλήματα, δόθηκαν οι πρώτες βοήθειες στο ιατρείο της Βουλής. Σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, ο κύριος Γλέζος πλέον είναι καλά στην υγεία του. Η λύση στο πρόβλημα της χώρας δεν είναι η διασφάλιση της οικονομικής βιωσιμότητας της χώρας. Χρειάζεται η διασφάλιση της συνολικής βιωσιμότητας, της πολιτικής και κοινωνικής, δήλωσε από το βήμα της Βουλής ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης και Υπουργός Οικονομικών Ευάγγελος Βενιζέλος. Στις σελίδες του μνημονίου που δεν φαίνονται όπως είπε χαρακτηριστικά, αναφέρθηκε η Γενική Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, Αλέκα Παπαρίγα. Όπως εξήγησε, αναφερόμενοι στα κόμματα που στηρίζουν την κυβέρνηση, δεν υπέγραψαν μόνο ένα μνημόνιο που οδηγεί τους πολίτες στην εξαθλίωση και τη χώρα στη χρεοκοπία, αλλά συμφωνία για μισθούς πείνας και απαγόρευση των απεργιών και διαδηλώσεων και μετατροπή του συντάγματος σε υγειονομική ζώνη. Την αντισυνταγματικότητα των ρυθμίσεων του μνημονίου που αναφέρονται στη μείωση των ελάχιστων μισθών, στη διαιτησία αλλά και στην κατάργηση της ρήτρας μονιμότητας, αναδεικνύει η έκθεση της Επιστημονικής Υπηρεσίας της Βουλής που κατατέθηκε την Κυριακή στην Ολομέλεια της Βουλής.
Εκτός συνόρων τώρα, το ναι της Ελληνικής Βουλής στο νέο μνημόνιο και τα επεισόδια, τα βιαιότερα των τελευταίων ετών που σημειώθηκαν στο κέντρο της Αθήνας αλλά και σε άλλες πόλεις, εξακολουθούν να είναι στο επίκεντρο των ανταποκρίσεων των ξένων μέσων ενημέρωσης. Όπως μεταδίδουν τα ξένα μέσα, το Ελληνικό Κοινοβούλιο ανέκρινε τα σκληρά μέτρα λιτότητας εν μέσω ταραχών που άφησαν πίσω τους κατεστραμμένα και λαιλατημένα καταστήματα. Σε μια προσπάθεια να αλλάξει το αρνητικό κλίμα εναντίον του, ο Ρώσος Πρωθυπουργός Βλαντιμίρ Πούτιν, συνεχίζοντας την εκστρατεία του για τις προεδρικές εκλογές της 4ης Μαρτίου, υποσχέθηκε πως θα αυξήσει σημαντικά τους μισθούς στο δημόσιο, τις συντάξεις και τις κοινωνικές παροχές, μειώνοντας παράλληλα κατά 20% τις τιμές των ακινήτων. Πέθανε το Σάββατο σε ηλικία 48 ετών η διάσημη τραγουδίστρια δεκάδων επιτυχιών και ηθοποιός Whitney Houston. Τα αίτια του θανάτου της παραμένουν ακόμη άγνωστα. Την ίδια ώρα, αξιωματούχος της αστυνομίας δήλωσε ότι δεν υπάρχουν ενδείξεις για εγκληματική ενέργεια. Η νεκροψία που πρόκειται να γίνει μέσα στις επόμενες 2 ημέρες αναμένεται να ρίξει φως στα αίτια του θανάτου της. Να περάσουμε στον καιρό. Αύριο στη Θεσσαλονίκη αναμένονται νεφώσεις. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από -2 έως 7 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειοι έως 3 μποφόρ. Ήταν η σύντομη ενημέρωσή σας από την Εγνατία Τηλεόραση. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.